Φίλος μας ο Γιώργος το τσάκωσε. Ωραία, πολύ ωραίο. Μπράβο ρε Γιώργα, ρε Γιώργο. Γιώργο. Να μου πεις πότε είσαι κοντά, Ο φίλος μου ο Θανάσης θα σε βοηθήσει. Θανάση. Σου τραβάει φρένα. Ωραίος. Τι είναι χταπόδι ρε. Σου κάνει κεφάλια. Α, εντάξει. Εντάξει, απλά δεν είναι τεράστιο. Είναι καλό. Ξέρει, αυτό δεν του τραβάει φρένα καθόλου. Και τέρμα να τα έχει. 6 κιλά φρένα για αυτό το μηχανάκι. Αλλά εδώ η μύτη μου αρέσει, να βλέπουμε τη μύτη. Εύκολα το φέρνει όμως το καλάμι. Ναι. Να βάλεις και... Έλα. Εδώ είσαι. Κάνε δεξιά λίγο Αλέκο το τιμόνι σου και το... Όχι, όχι. Είναι από κάτω, κάνε δεξιά. Έχει ακόμα. Κάνει κεφάλια, δεν έχεις φτάσει παράμαλο. Όχι, νομίζω ότι είχα φτάσει, δεν έχω φτάσει. Όχι, το βλέπω. Δεν τρομπάρεις λίγο να μην ζωρίζεις και τον μηχάνημα. Δεν τρομπάρεις, δεν μαζεύεις όλα. Δεν πειράζει. Απλά δεν θα του μαζεύει. Τώρα είναι κοντά. Εδώ είναι, να το. Να το. Βγάλε τα φρένα. Λύσε φρένα. Λύσε φρένα, Γιώργη μου. Λύσε φρένα, Γιώργη. Έβγαλες μικρό ψάρι, Γιώργο. Δεν το λες τίποτα για μικρό. Σαουσάρα. Για σήμερα είναι ό,τι πρέπει για την οικογένεια, Ναι. Γιώργο μου, για σήκωσέ το. Έτσι. Ωραίος. Εμένα κοίτα, Γιώργη μου.